Γεια σας κορίτσα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας Beautiful Crochet. Στο προηγούμενο βίντεο σας έδειξα πώς να φτιάξετε αυτό το πανέμορφο τριαντάφυλλο. Συγκεκριμένα σας έδειξα πώς φτιάχνετε τα πέταλα. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς φτιάχνετε το σημείο που βάζουμε πάνω τα πέταλα, δηλαδή αυτό εδώ, και πώς θα τα ράψουμε ή θα τα κολλήσετε με σιλικόνη. Εσείς αν θέλετε κάντε εγγραφή στο κανάλι για να βλέπετε νέα βίντεο που ανεβάζουμε. Πάμε να το αρχίσουμε. Λοιπόν κορίτσα, θα πάρουμε το πράσινο μας χρώμα, θα κάνουμε έναν κύκλο γύρω από τα δύο μου δάχτυλα, θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου και θα πάω να την ασφαλίσω. Στη συνέχεια θα μπω μέσα στον κύκλο μου και θα κάνω 5 άριχτα. 1, 2... Έκανα τα 5 μου άριχτα, θα πάρω την κλωστή μου, θα την τραβήξω ώστε να κλείσω τον κύκλο μου και θα πάω από πίσω, θα βάλω το βελονάκι μου μέσα, θα τραβήξω να κλείσω με ένα βουβό και στη συνέχεια θα πάω και θα κάνω μέσα στην κάθε μου τρυπίτσα από 2 άριχτα. Συνολικά η δεύτερη μου σειρά κορίτσα θα έχει 10. 2 έκανα εδώ, θα περάσω στη διπλανή, θα κάνω άλλα 2. Αυτό θα το κάνουμε γύρω γύρω. Βλέπετε, έκανα τα αριχτά μου, από πίσω πάντα το βελονάκι μου, τραβάω, κλείνω με βουβό. Συνεχίζω να πατάω εκεί που έχω τα 2 μου άριχτα, ώστε να κάνω 2 άριχτα. Θα περάσω δίπλα, θα κάνω 1 άριχτο και εδώ που έχω πάντα τα 2 άριχτα θα μπαίνω και θα κάνω 2 άριχτα. Εναλλάξ τα πατάμε. 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Αυτό θα το κάνουμε γύρω γύρω μέχρι να τελειώσει η σειρά μας. Κορίτσα, έκλεισα την τρίτη μου σειρά από πίσω το βελονάκι μου να πάω να σφραγίσω. Και τώρα θα πάω να κάνω από 1 άριχτο γύρω γύρω, δηλαδή θα έχω συνολικά 15 άριχτα. Θα μπαίνω μέσα στην τρυπίτσα, θα τραβάω και θα κλείνω με άριχτο. Όπως σας είπα θα το κάνουμε γύρω γύρω. Βλέπετε, τελείωσα την τέταρτη μου σειρά. Από πίσω το βελονάκι μου να πάω να σφραγίσω και τον ίδιο τρόπο που έκανα την τέταρτη μου σειρά θα κάνω και την πέμπτη, δηλαδή θα μπαίνω στην κάθε τρυπίτσα, θα τραβάω και θα κλείνω με άριχτο. Θα περάσω δίπλα το ίδιο. Στην τρυπίτσα τραβάω, κλείνω και τις 2 μου δουλειές με άριχτο. Αυτό γύρω γύρω μέχρι να τελειώσουμε τη σειρά μας. Έκλεισα τα 15 μου άριχτα στην πέμπτη μου σειρά, από πίσω το βελονάκι μου τραβάω, κλείνω με βουβό. Και τώρα τι θα κάνουμε, θα περάσουμε δίπλα και θα κάνουμε 1 άριχτο. Στο διπλανή μας τρυπίτσα θα μπω και θα κάνω 2 άριχτα και στην επόμενη τρυπίτσα θα κάνω 1 άριχτο. Θα γυρίσω τώρα το πλεκτό μου κάνοντας μία αλυσίδα. Εδώ που έχω την πρώτη τρυπίτσα θα μπω και θα κάνω 2 άριχτα, 1 και 1 2. Θα περάσω δίπλα εδώ που έχω κάνει τα 2 άριχτα και θα κάνω και εκεί 2 άριχτα, 1 και άλλο 1-2 άριχτα, και εδώ που έχω μία τρυπίτσα θα μπω και θα κάνω 1 άριχτο. Θα γυρίσουμε το πλεκτό μας μία αλυσίδα και από 1 άριχτο μέσα στο κάθε μας τρυπίτσα, δηλαδή θα έχω 6. Έκανα τα 6 μου άριχτα, θα γυρίσω το πλεκτό μου μία αλυσίδα, θα μπω μέσα στην τρυπίτσα, θα τραβήξω, θα κρατήσω την κλωστή μου πάνω στο βελονάκι, θα μπω στην άλλη τρυπίτσα, θα τραβήξω πάνω στο βελονάκι και αυτή μου την κλωστή. Άρα έχω 3 πάνω στο βελονάκι. Θα πάρω κλωστή, θα περάσω από όλες μου τις θηλιές μαζί, θα περάσω δίπλα, θα κάνω μόνο 1 άριχτο στη διπλανή τρυπίτσα και μετά το ίδιο τρόπο. Με τον ίδιο τρόπο θα κλείσω και τις άλλες μου 3 θηλιές. Θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, κρατάω πάνω στο βελονάκι, θα περάσω δίπλα. Θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω πάνω στο βελονάκι, παίρνω κλωστή όλες τις θηλιές μαζί. Θα γυρίσουμε το πλεκτό μας, θα κάνουμε μία αλυσίδα και θα μπω στην τρυπίτσα, θα τραβήξω την κλωστή μου, θα περάσω δίπλα, θα τραβήξω την κλωστή μου και θα περάσω και στον τελευταίο, θα μπω και θα τραβήξω την κλωστή μου. Θα κλείσω όλες μου τις θηλιές μαζί και στη συνέχεια θα κάνω και 3 αλυσίδες στον αέρα και θα πάρω το ψαλιδάκι μου και θα πάω να κόψω την κλωστή μου. Βλέπετε τι κάναμε. Θα περάσω τώρα, θα σας δείξω και πώς θα το συνεχίσετε και αυτό θα το κάνουμε γύρω γύρω ώστε να βάλουμε μέσα τα πέταλα. Πάμε να κάνουμε τον κόμπο μας. Θα αφήσω και θα πάω εδώ δίπλα και θα βάλω το βελονάκι μου, θα πάρω την κλωστή μου, θα τραβήξω
Και θα πάω να ασφαλίσω, θα περάσω δίπλα, θα κάνω 2 άριχτα και στο διπλανό 1 άριχτο. Θα γυρίσω το πλεκτό μου, μία αλυσίδα, στο πρώτο μου άριχτο θα μπω και θα κάνω 2 άριχτα, θα περάσω δίπλα, θα κάνω άλλα 2 και θα περάσω και στο τρίτο και θα κάνω και εκεί στην τρυπίτσα άλλα 2. Κορίτσα, ό,τι κάναμε σε αυτό μας το σημείο θα το κάνετε γύρω γύρω ώστε να έχουμε 5 ακριβώς ίδια τέτοια πράγματα. Κορίτσα, τελείωσα τη βάση την οποία θα βάλουμε μέσα τα πέταλα. Πάμε να σας δείξω τώρα πώς θα ράψουμε τα πέταλα. Ήδη έχω βάλει κλωστή στη βελόνα μου. Εσείς ή θα τα ράψετε ή θα βάλετε σιλικόνη. Θα πάρετε τη μία μεριά, θα τη βάλετε προς τα μέσα. Το ίδιο θα κάνετε και από την άλλη τη μεριά. Θα βάλετε τη βελόνα σας και θα πάτε να ράψετε τα 2 σημεία. Ωραία. Στη συνέχεια θα πάρουμε το άλλο πέταλο και θα βάλουμε μέσα το πρώτο μας. Θα βάλω τη βελόνα μου και θα πάω και εκεί να αρχίσω να ράβω. Με τον ίδιο τρόπο. Θα περνάω απέναντι. 2 φορές πάντα. Στη συνέχεια παίρνουμε και το τρίτο απέναντι. Θα το βάλουμε από την κάτω μεριά. Να περάσει εδώ από μέσα. Αυτά είπαμε τα θέλουμε κάτω και θα τα βάλουμε μέσα στη βάση μας. Βλέπετε πώς έχουμε ράψει στην ώρα. Πάμε να παραβάλουμε και το τέταρτο από την άλλη μεριά. Με τον ίδιο τρόπο. Απλά τα ράβουμε, δεν κάνουμε κάτι άλλο. Ωραία. Έχει αρχίσει και σχηματίζεται. Πάμε να τελειώσουμε να ράψουμε και το τελευταίο μας πεταλάκι. Ώστε να κάνουμε το ένα τριαντάφυλλο. Θα σας δείξω και ανοιχτό τριαντάφυλλο κάποια στιγμή, καθώς και το μπουμπουκάκι μέσα από το κανάλι. Ωραία. Και πάμε εδώ κάτω και κόβουμε την κλωστή μας. Βλέπετε, έφτιαξα τα πέταλά μου. Θα πάρω τώρα ακριβώς αυτό, αλλά πριν το πάρω θα περάσω εδώ στη βάση το καλαμάκι μου, ή θα βάλετε εσείς σύρμα, θα βάλω μέσα και το λουλούδι μου. Βλέπετε τι έχω κάνει ως την ώρα. Και θα πάρω την κλωστή μου και θα αρχίσω σιγά σιγά να ράβω γύρω γύρω και πολύ προσεκτικά τα πέταλά μου. Κορίτσα, βλέπετε το έραψα. Θα βάλω τη βελόνα μου ακριβώς εδώ ώστε να την περάσω. Και τώρα τι θα κάνω? Γύρω γύρω από την κλωστή μου θα περνάω την κλωστή μου γύρω γύρω από το καλαμάκι μου. Αυτό θα το κάνουμε μέχρι να φτάσουμε στο τέλος.
Κορίτσα, αυτό είναι το τριανταφυλλό μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.